πάρα πολύ. Επειδή βλέπω πάρα πολλά παιδιά και καλά είναι τα παιδιά να μαθαίνουν από τώρα στο θέατρο, θα παρακαλέσω τους συνοδούς την ώρα της παράστασης να προσέχουν, απευθύνουμε και στα ίδια τα παιδιά, να ξέρουν ότι θα καθίσουν εκεί στη θέση τους, δεν θα τρέχουν πάνω κάτω για να βοηθήσουμε και εμάς να κάνουμε σωστά την παράσταση. Και θέλω να παρακαλέσω και για κάτι άλλο που πάντοτε το κάνουμε στο θέατρο και θα πρέπει να το καταλαβαίνετε όλοι σας μπαίνοντας μέσα, τα κινητά σας να τα κλείνετε. Διότι αν αρχίσει να κουτουνίσει που είναι μέλος της κοινωνικής των αγωνατών των κοινών, έχει σημασία γιατί οι αγωνάτες των κοινή ήταν αυτοί που πρώτοι μου αρέσαν τότε να ανεβάσω τον τελευταίο χρόνο. Είχε μεγάλη επιτυχία. Ελπίζω να είναι και εδώ το ίδιο. Από εκείνη την παράσταση, φυσικά, μόνο εγώ και ο Γιώργος ο Σαββινίδης είμαστε στη νεότερη παράσταση. Όλο το άλλο έψυχο υλικό είναι από την Καρδεζούτα, που ήδη κάνει τη δεύτερη δουλειά της, τη δεύτερη των μεγάλης ηλικίας, γιατί κάναμε και 2 παιδικά θεατρικά. Το παιδικό μας ακόμα δεν έχει ξεκινήσει, όμως μετά την παράσταση που θα κάνουμε θα ξεκινήσει και το παιδικό. Και όσο τα παιδιά θέλουν, μαθαίνουν και την ποντιακή γλώσσα και περνάνε ευχάριστα και μαθαίνουν και κάποιες διαδικασίες που τους βοηθάνε στη ζωή τους. Μην νομίζετε ότι το θέατρο είναι απλά ένα πασατέκο. Ένα παιδί όταν ανεβαίνει πάνω στη σκηνή μαθαίνει να στέκεται, να μιλάει καλύτερα, να κινείται καλύτερα, το διευκολύνει δηλαδή και στη ζωή του. Καλά είναι λοιπόν και για τους μεγάλους φυσικά, αλλά και για τα μικρά από μικρά να έχουν μια θεατρική αγωγή. Σας ευχαριστώ πολύ, σας εύχομαι καλή διασκέδαση. Γιώργος
Συμπολιτεία είναι αξία της. Εκείνη η νοικοκυρά πρέπει να ξέρει άλλα πράγματα. Και να είσαι άλλα. Τα ημάκια είναι τα άλλα είναι. Και ας εξέξατο για να μην που λέβηκεσαι και κάτι κοινωνείς για τα χωρίς αντιχωρία μου. Αν σαν το θέλω να σφαγούτω την παλιά λίγο σαν. Σάλο να μην ωραία. Ως άλλος. Συμπολιτεία θα ζει και εκεί θα γίνει. Και εκεί θα γίνει. Τελείωσε. Θέλεις και εσύ συμπολιτεία είναι και συμπολιτεία είναι τράλι. Ξέρα το. Στο χωρίο είναι και να και τράλι. Άμα χώρες και πένα. Και προόδευσα. Και τώρα ανάλογα με τη σειρά, νομίζω και για το γιο. Για το καλό. Αδερφέ, εσύ με ίδια θέλεις. Εγώ δεν ξέρω. Κάτι έπαθες. Και φρικάς το λες. Και κανάκι πήγε ανέφτιση. Ο Σπάρος. Ας εσύ και πράγματα και πολλά έμαθα. Και εσύ τραπεζούταν κάθε χρόνο κάτι μέσα. Άμα εκείνος στο χωρίο μου και τα φράξατε. Καμία κοιμά έπειτα. Δεν φτάσει σχέδια για το παιδί σου, χωρίς να έρωτας και εκεί. Να μην τους φάρεψε ένα μητέρα. Α, έλεψε, πού λέει έλεψες. Άμα ανακέτωσε με συλλογή μου τη φιλία του. Α, τώρα η ευεργογήθες θα έρθει. Κι ας έτω δείξω μάμα να μένα. Σ' ακούτε τη σειρά να ανεβάτε λιγότερα ως και στο σεντιμά. Φαλσεμένη. Πολύ παιδιά παρακούτε τη γονή σας. Εγώ ας έγινε τη γονή εκείνη. Τρανό λόγο μιλές Δευτέρα. Αν και το ρωτήμο συνέσαι, ο Στάπης κοιτά έκλεισε. Άδελφε, 10 φοράς είπες αυτόν τον λόγο. Το θέλει να έργασε. Άρα θέλω σε Δευτέρα να εργάσεις εσύ. Εξάρτητος πως ο Τίμος και ο Στάπης στενέτερο. Από τα τέτοια έκανε. Η βία του Παελάβα να την ελέγχει. Άμα το Τίμον έκρυφε την αράκα, ξέροντας πως ο Στάπης τα επέρναγε. Όταν έμαθατε πως εσύ τη Θεότσα την είπε, μα τότε είπε το μυστικό να του Στάπη και ψαράχισε την ελέγχη. Και έτσι παρεθυσιάστε το Στάπης και πήγαινε γίνονται επεφάσεις. Και δεν θα πει. Θα εσύρνε την ελέγχη. Είτε αθένθηκες. Θα εσύρνε να τεμέ. Άμα προτού να λέει το διάκνα στο Τίμο, έλειξε να τον εκείνο στην καρδία του. Και έτσι πάει. Αλλά δεν έρθα να έχεις τα πράγματα. Για ψάρι. Δευτέρα, τι γίνεις. Πού είναι ρε λέγω σε Θεοδής. Εσύ αλλά είσαι. Και κανείς δεν κοίτα. Καλώς ήρθες. Ευχαριστώ Βασίλη. Και καλωρίσια και ευτυχισμένα τα στέφανα αντέβαλετε. Να ζουνε και να χαίρονται. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Άμα έλα, πάνε πες. Έλα ευλόγησου τα παιδιά. Ξέρεις, ο γιο μου και η νύχτα μου πάνε κέφια. Τι πειράζει Βασίλη. Ας άλλο τον κόσμο, εκεί στείλτε την ευσύνα του. Σάβουτο, για το πάει εύκολα. Καλησπέρα. Καλωρίστηκα, τι ο Βασίλης. Ευχαριστώ Ρίζα μου. Γιατί έρχεσαι εκεί στο Στεφάνο. Τον έπινα. Εκείνος ο Αγιαράει αυτόν τον Ισμήχανο. Έφερε με χωρίς τσάπουλας. Ώσπου να κατεβαίνω στο σπίτι από την απέρατα. Ναι, με κι ας έρθουν στην εντάξει χαρούσα. Με εκείνο να γιοσμάσισε. Γιοσμάσει με θεία Θεοπίστη. Άμα με τα τσάπουλας με τα κορίτσα μου κυκλώσει που να καιρούνε. Αν τώρα ευρικάς. Αν έρχομαι με συγχαρά με τα τσαρούσα. Να θα έπαιρνανε με σοναϊκά. Όχι Ρίζα. Στα κορίτσια τη Μαρικαλίου να ποθάει και καιρούνι. Εκείνα άλλα πράγματα και άλλα. Άξον το λέω σε δύο Βασίλη. Εκείνα αφορισμενόπα είναι. Ούλα τερούνε, ούλα. Και να ελύει εκείνον ουρούς στο στόμα να. Προκομμένος να είσαι λάμπο. Προκομμένος. Ας όλο πολλά την προκομίτερου. Πώς και ο Χριστίο Βασίλη. Το γυναίκισμα με σκύμπτο εντουλία για τέχνη. Για να είναι μόνο για την προκομμένη. Αχα, εγώ πατέρα προκομμένος είμαι. Κι ούσα τώρα κανείς κορίτσι και προξένεψε. Παιδάκι νομίζει να γυναίκες και προξενία να κάνεις. Αν λέγω σας το σωστό, πάντα κοινωνίζα. Άμα όταν βλέπω τα στέλκα να γυναικίζεται, άμον σε λέγω, άμον ανατρισιάς τα πάνη, άμον χεντιλέουμε και αρχινό και τη λέω λούερα. Σήμερα θα τα χεντιλές, λάμπο. Απάνω αυτά. Βεβαίως, εσύ να δω τι έχεις. Άρχισε χώρο. Στην πληροθή μου μας ας πάμε στο χώρο. Λάμπο, θέλει να μην παραχαντιλιάζεις την κορίτσι όταν σε θα τα σχολεύει. Αφαντιάμε, θα εκείνα στο χώρο, θα ξαφύγουμε και θα ησυχάσω. Άμμο τον νέα, τον Λάμπο Παϊστόρια στο ποδά. Πρέπει να βρίσκουμε τον ύφη. Και στεναχωρεύκεσαι για το λάμπο. Αν το στείλω τον ποτά να είναι και τα δουλειά σαν μοναχός εφτάγει. Και έτσι κολλάει και άσχετα. Καλησπέρα. Καλωρίστηκα και ευτυχισμένα, Βασίλη. Ευχαριστώ δέσκαλε, καλώς όρισες. Δέσκαλε, αμογγίστηκες. Για μη σ' άκουσες. Άρρωστια και εγκασμένος είμαι και εμένα μην περίπου. Λίγο σας. Έντασμα να δες νερούδε γυναίκες που χορεύουν. Πίνουμε για μένα ρακόκο. Πάμε δέσκαλε. Ευχαριστώ, Βασίλη, πες του λίγα και εγώ κάτι θέλει να αναλέγω σας, άμα τα τώρα και
συνήθι να δεις την ευσύ σου. Καιρώσαι. Έχεις δίκιο, δεν έσπαρα το. Ρίξα. Κάτε το τσι πρέπει να ακούω εγώ. Δεν μάθες τέτοια. Είδες καλά. Εκείνον το είπε μας τι πέφτει ο Πάντζο μου κανένα σωστό. Σωστό, ναι. Ποιο. Αχαπέρνει μας. Γεια σου, δέσκαλε. Άικο πράγμα μα είναι. Το δώσε έλεγα μας. Δέσκαλε, πέ μας. Από πού. Ας είναι έμαθες κατά τα μαύρα τα χαπέρα. Έρθε να φτάσει μαχαρά ο πίσω από τα μυαλά μας. Από πού έρθε. Ας συντραπεζούν τα ρεφέρου. Ας ο τσόρτι τραπεζούν τα με το μάτε τι δεν του χωρέσει με κατήμανα σαν πορεία. Ή τα φούν τα εγώ μου θέσει μου ατσίτης. Πού είναι η μας. Το καρπούν και τον αγούτο. Την πίστη, τα σπίτια, τα πράγματα. Κάθε είναι σύμπερε πόρεσε και κουμπάλεσε με τη ρέσσα. Θεέ μου. Και το βίωνα του. Τη σφασίνα του. Ρούξαν οι Τούρξοι για μάν. Του λέσκωσαν. Πόρτας και παραθύρα του λέγεται. Και γιατί κατεβάζουν τον κόσμο στην άλλη σου. Αναμένει παπόροι να έρθουν να αναπέρνας. Ούτε στα στήνα στην Ελλάδα. Εγώ θα μαλαρώ. Θα κάνω τα φούρ. Που θα αφήνω τόσο βίο. Που θα αφήνω τα πράγματα μου για τα καλά μου. Λευτέρ. Ανέκουγες στον Χρήστο. Ανέκουγες στην Τενέξα εγώ. Τα καλάς και τον βίο σχηθρές μου. Εκείνος έλεγε το είδε και εμείς τράνοι μικρή έκλεγα κάμου μουρά. Συνταχούνται από πάνω έσω Θεό και εκείνα ανθρώπινο, γεροντάδες, τρεάδες, άρρωστοι και μουρά, που βαρασμένο είναι στα λούτο κι αν κοίταρα αυτά σαν καΐκα. Το σπίτι πλάγε κάρτερα και εκείνα μας στο μετράμενο το βούμα αυτά συμπρεσί που είναι ασμένο. Κανείτε δέσπαλ. Άλλο και δεν μιλές. Όλο και τα Ιαννής η καρδιά. Και απέθει να αφήνει το χώρο για τα τραγωδιαστά. Δεν μου διαγγείς. Άκουσο Λευτέρ. Γιατί να κόψω με το χώρο. Γιατί να μαθαίνει και αγατό το μάτο το χαπέρ. Άρχισε φέρεις να χαίρουμε. Να τραγωδίας και εγώ καιρός μου και ο κόσμος σε χαλάει. Τα ρασία θα σε καίει να πάνε μου. Και εσύ το χώρο να πεις κυβέρνηση να μην. Σε μαλαλώθεις. Λευτέρ, είπας. Κοιτάς τα λύσω το χώρο. Ο χωρόκης άκουγε. Αυτό το θα λέω. Ναι, τι θέλω να πω. Εσύ θα λύσω να μου εσένα, τσιπλάκι μου. Και τι δεν κέρδη να κάνει. Ρώτα και εμένα. Φτωχός είμαι. Να το εντροπικέ, τον αυτά. Άμα τε μόνη η καμονή, να σε σώγει μικρό και. Έρχει κι άλλο τραγούδι. Η καμονής. Ναι, με εσύ το έτσι να βρεις για ένα πιέσα. Το έτσι να κάνεις για να πονείς. Έρωτα και εμένα. Θα πάρω κομμάτι. 2 σπίτια, 3 μαγαζία, 60 κομμάτια πρόγατα, 10 κτίνια, εκτάρα. Εσύ πολλά έχεις και πολλά θα χάσεις. Άμα ζούμε, εσύ με την αξιοσύνη σου ξαναπορείς και καζανές. Εγώ το έχω όλα αυτά. Πλέον το έχω. Από το καλλιβό μου. Τα 3-4 φορά ακόμα. Και αφού τα ταραχεία μου είναι. Τα λαγκάρια. Τα ποτάμια. Τα λιμάνια. Τα δεύτερα και τα μεγάλα μου είναι. Τα όρια μου τα σταχάνω. Άξου. Αν και θέλεις να ακούς τραγωδίες, άμα δεν. 2 μανιλογανείς, άμα δεν. Του πλάριψε το βίο σου και κάθηκα και μυρολόγιο. Εγώ έχω και χαρά την παιδί μου. Και μάλλον χαρά και θα έφτανα. Πού στα ξημερώματα θα χορεύουν και να είναι εκείνον η θαλέα το μαύρο το μυστικό σου. Και χαρά την παιδί. Και το τελευταίο το χορό τη χωρίο. Το τελευταίο το χορό. Λευτέρ, ο Βασίλης έχει δίκιο. Αύριο Παντιθεού ημέρα. Με τον αδείο με τον ασιάψιμο. Μήπως με την μονιστράνα. Κιθάρα αλλάζει. Λευτέρ, πρέπει να γρικάς το είναι για μέσα σου. Για την παιδί μου το χατήρ. Για την παιδεία μου. Βασίλης χώρα. Από την έβρα μας πολλά τα ανώγια, χάσα τα πούλου και την όλα και αυτά δεν είναι από εδώ. Ευχαριστώ σε αγαπητέ. Χάρτος με τον κόσμο. Και ο πίστευε τελεύωσε. Δεν ας φέρνε μας απέναντι εκεί. Και σε φτάνε πως τη δεν την ξέρω. Όχι, όχι, στάθω. Άλλο το τελευταίο χωρό την πορεία. Ο Βασίλης έχει δίκιο. Έλα να χορεύουμε με τα παιδιά μου. Άμα το θέλετε, πάμε. Δες καλέ, και ο πίστευε. Ευχαριστώ, ρε, σας εγώ με
Καπτατένε μας, εκεί τη Αθήνα στο δέλεμα να του χριστιανοί είναι θεομείς. Χριστιανοί, δεν έξινα. Ας όψονται τη μέρα κρίσεως. Όχι, το θα είναι τα προσωπούτης. Γεροντάδες, οι άλλους με τα μωρά. Δέσκαλε, πολλά έζησα και πολλά είπα. Πολλοί θα πάσχουνες και όλοι θα κατασταλάζουν στον τόπο νόθετα στήλες. Αλλά λέει καιρός, σαν αποθαμενείο των τόπων θα γεννήμουν τα νά. Εκείνον το καίγεται η ψή, άλλο εν άλλο. Ποιο ευθεωπίστη. Εκείνον το είπε ο Βασίλης, ο τόπος μου, τα χώματα μου, τα αρχεία και τα λαγκάδια μου. Πού θα αφήνω ματά, σύνα τα αφήνω ματά. Η ψή μου σαν τα κράτη. Αχ, Θεέ, του έλουνα από το κακό του έχρεμας. Καλύω το θάνατο, καλύω να έπαιρνε μας στο τσάτα, στον τόπο μου. Έχεις δίκιο ο Θεός του πίστη. Αλλά στη σειρά ο θάνατος του τρομόσε. Τι έκανα, τι έπαθετε. Θεοπίστη, μη πας εμείς. Εσύ μη πας. Γιατί να μην πάω, γιατί κι αφήστε να πάω. Ο Θεός με χάπατε. Έτσι ξέρω. Έτσι ξέρω από τι να μην. Να χάρουμε το Δευτέρα. Δεν πάθε. Σίτα τραγώδε. Σίτα χώρε. Εγώ νάψα. Επέλεσε Λούτσεμπουργκ και Αγγλικέ. Τι δε και πρόφτασε να λέει. Αν μου λόγω να παίρνε στα σέρα. Μη κλαις, Θεοπίστη. Μη κλαις. Ο Θεός επέραινα τον για να μην έδερ τα μαύρα τα ημέρα στο περδένι μας. Να μη σύρ, εκείναν το θα σύρουμε εμείς. Συζήσινα, τα μίαν και ζέλεψαν. Αν τώρα στο θάνατο να εζέλεψα τον Θεοπίστη, πίστεψα. Μακάρι για δεν έμπα αφού τον αέτον ο τελευταίο με χώρο. Μακάρι ούλου να είχαμε αείπο τέλος. Τέλος. Ναι. Άμα εγώ και κλαίω για το τέλος. Κλαίω την αρχή. Με το τέλος όλοι ατρελαίνουν. Και η χαρά και ο πόνο και ο φόβος. Κλαίω την αρχή στο μαρτύριο. Να ηλύει εμάς. Με το θάνατο αρχινά, το νέο η στράτα του θα παίρνουμε. Η στράτα με τον φόβο και με τον θάνατο.
Τίμωνος. Τι τίμωνος. Ας εκεί το παλικάρι. Άρα πού το έπαιρνε. Ένα κομμάτι χάρτη. Μαύρο εξάδελφο. Θείο καλή ώρα, μην και ήρθατε και το γράφει και την καρδιά σκρίμανε. Όχι, ρίστε. Με μόνο η καρδιά σίδερο με έντονα συνταμονή. Μα σου έπαθε και εσύ, ή δεν άλλο να πάθαν και μωρή. Θέλω πάντα να είχα τον έμπρα σου μάτι. Δεν ξέρω. Τα ημέρα συντετριμένα είναι. Θέλοντας τα γεννήσει. Το τελευταίο την ώρα, εκείνο να έρθει. Και φτάς καλά, θείο Βασίλη, κάπου τυραννίεσαι. Νέος είσαι ακόμα. Να σηκωνέω την καρδία μου και μπορείς να έρθεις. Τα λίγο να έρθω από τα τομάτια το ιερού. Παρά να φέρω σωρό. Παγανόρα και στιγμή, εκείνα τα παραπονεμένα τομάτια, δεν καρφώθα να πάνε. Ελέγχω, λίγο. Αφέντη, δεν τα λες. Πατέρα, μία λίγο με μου. Πατέρα, σφαίρωσε το τσέλο. Και είπασε, θείο Βασίλη, τι πρέπει να τα ραφιώσει. Νικό, δεν μιλές την ελέγχονται δεν και στη φωτογραφία τη τύπου. Καλό. Νίκο, Ναι. ο Θεός έκοιμησε να. Ζάχαρη και έχουμε. Πώς θα έδινα τον τσάι χωρίς ζάχαρη. Ξέρατε, Συριακό. Συμβόπη καλή. Εντρέπουμε. Αν τόσο το κέφι. Μια τέχνη, τα έμονες γυρινή. Εσύ παίρνει τα θέλεις εγώ τα ψαλαφάτα. Νίκο, μόνο ζάχαρη και θέλω. Είναι και άλλο τα ηλεκτρικά μέτρα στο γιατρό. Θέλετε καλά, θέλετε παράδοση και ακόμα. Θα βρούμε κανένα γνωστό καθαρτά. Και Νίκο, για τα δω που ήσασταν σίγουρα. Να, έβαλα αυτό το σταυρό με την αλήθεια. Εσύ ξέρεις που θα δεις. Ελέγχω. Ναι, σε τρέξω. Θέλει τη ζάχαρη και μαριατρικό και περίτε μου το άλλο. Καλό. Τώρα έτρεξα γιατί έρχεσαι εκείνο το χάρτη. Εγώ το θέλω. Ποιο στράτα θα παίρνω. Με πέραμε καλά χαμπάρια σε μετέ. Ούλοι μαχαλέτε μου στη Θεσσαλονίκη και την Ουλ. Ουλ τι λες. Εκεί πεπέρνα ζωντανή. Ναι, δύο. Ούλ που έρθαν στην Ελλάδα. Στη Θεσσαλονίκη είναι το πλάι. Και να μη σπατάει λιούγες. Θα αντέξω. Δύσκολα ημέρας. Δεν έχω σε λάμπη, ήρθα το την καλατσί. Αφέντη, έτσι να ξαπλώσω στο κρεβάτι και να φέρω σε εκεί το τσέ. Στο κρεβάτι. Και με άρισα. Για να γίνω στο κρεβάτι πρέπει να στρώσω. Και ακόμα ημέρα. Οι ανθρώποι πρέπει και βγαίνει. Αφέντη, άρα να βάλεις κλειπάκης. Ας καλά η κυρία από. Θα βάζεις στο κρεβάτι παιδείας που επάθε στον πόλεμο. Παιδείας. Ναι, εκεί είναι ματασέστε και 3 κάμαρια πολλά. Α, έτσι πάνε μια κάμαρη με λέγεται σε εμάς. Ο Θεός να ψήσει και να σπλαχνεί για την απατημάθηκες. Ευλογημένου πλάσι. Θανάτερα, όταν φτάσει και μετάνοια σου, παρακαλώ τον Θεό και την Παναγία για το παλικάρι και την κλειστημά σας. Να κλώσει, να έρθει στην εγκάνα τη μάνα σας. Όλα, η καλοσύνη και η ανθρωπία φαίνεται πως ακόμα και ο σκόρπανας στον κόσμο. Ευλογημένοι τσακίνοι. Εγώ εθάρνα απαιτές καλός άνθρωπος και ευρύε. Σχόρα με Θεέ, λάθος επίκα λάθος. Σ' όλον τον κόσμο οι ανθρώποι ίδιοι. Αλ καλοί, αλ κακοί. Ας από ό,τι και δεν ξέρω. Παράξεις με ευλογημέντσα. Πολλά είναι αφορά εσένα. Σαν και να πάλι πίσω από τον λόγο, τα άλλη είναι καλή και άλλη είναι κακή. Εξέτσε επίκαινε την οικογένειά τη θείων τη Βασίλη. Μπορεί να είναι, για να χάθησα. Είδες, μπορούσα μας ο παγόνι. Η παραπάνω χατέμητη μου άτζεκτα στα σπίτια μου. Άμα να ακούτε Ελγαρή, Άγια, Ανάγια, έτσιξε τον Βασίλη και εσέκαινα τον συνοδάν την παιδεία. Το έχεις χαμένο στην Τουρκία. Εδώ και να βρείτε το κρεβάτι. Ο Θεός η καρδία της και για να διάρκει. Και χωρίς ηλίκιο, χωρίς τουδέ. Το αγιό στην κυρού ατσιψή. Αν με την κυρώ πάμε σκυπάτε. Αν δεν φτάνε, εμένα έρωτα. Ας λόγος εντέπαθα σ' Αθήνας με τεμόν τον οικοκύριο. Ναι, Πως ξέρεις πως εσύ να με μοντιρέαν την πιο
εκείνεσαι να φοβερίζουν. Να λαείς έμβρε σωμάτα με τον παστόν. Άξον υπατών, αν και θέλετε να αποκαπίστουστουν, αφήστε μας να μαγεύουμε σαν να σας κάναμε πες. Θα πάω με στην αστυνομία και θα δέχωσα. Και δεν μου είπατε, γιατί είπα. Και πεκεί. Και πeki. Τα άλλη την ημέρα πέντε μας έναν καζιά, πώς να το. Να μαγεύουμε εκεί απάνω, να μην αποκαπίστουνταν. Σαν καλός άνθρωπος είναι το μάθο. Τα κουμπρέεις, τι αντόπιστη. Εκείνος επήγε στον αστυνόμο. Αμάν ο αστυνόμο έδειξε να το την τσερέμ. Και ας τότε κάνοντας έλεπε με. Έφερε. Όχι! Έλεπε καλημέρα. Καλημέρα, πιάτε μου. Να πω δεν. Καλά, καλά, καλά. Λέω κάτι για την πολιτεία και η Ζάχα. Εγώ ας πω λίγο το γιατρικό τον αφέντη μου και ευχαριστώ δίπλα. Χάρη μου είναι τον πλάσμα και φτάνει η ευτοσία ή και τα άρρωστες. Ναι, Ριζά, σαν έστειλε σε χασλού παραδοχόσα στην Αμερική. Κύριε Θεία Ζορτάνη τελεύει. Το χασλού και ενός ανθρώπου, γιατρής, πολλά κοιτάει. Θεόν καλός είναι. Και με κατά τα παράδεισα. Έδειξ. Όμως. Νίκο, δεν λέγω σε εγώ, θα πας με μέσα σε εκείνο το γραφείο, όπου γράφουν οι πρόσφυγες. Να βάλω στον κατάλογο τη μαχαλέτσα μου. Εγώ κοιτάει κοροναϊρικά. Εγώ ξέρω που είναι ανοιχτοπολά μου, οπότε δεν τις πάμε. Εξαπλώντες ανθρώπινο κρεβάτι και ηγέν τον άλλος άνθρωπος. Είναι έμορφα το γιατρικό. Λίγαν το μάτι. Αγάτερα είπε. Α, τώρα επίστεψα πως θα ήμουν καλά. Α, ούτε την οικογένεια μου, εικόνα θα εφτάγω και θα προσκυνούμε. Με το δίκιο να. Λέγω, εγώ θα πάω κάπου με τον Νίκο. Και εκεί θα περάμε και στη σπίτα της Τσόπας. Θέλεις να λέω ότι δεν την Τσόπα. Ναι, στάω λίγο λάβο. Θα φέρω. Συγγνώμη. Πάντα ρε. Όσα ούτε τη θεία την τσέφα να φέρει ένα τσάι τα μωρά. Είσαι λαμανέμουτσι. Εκείνο έμαθα να πίνει το τσάι χωρίς ζάχαρη. Ακόμα δεν κακοπατήσατε. Δεν λέγω σε λάμπα, στα μασκάρια σου, μωρά. Καλό, ας είναι το θέλει. Άντε το κάνουμε. Καλά το έβρετε τον Νίκο να ράσω ξένο τον τόπο και είσαι και καλές ανοικοκυρά και έβαλε το κεφάλι σου να βγάλω στέλνους. Κάπου ας είχαμε και εμείς πατήχη. Αν και ήμουν αυτό το παιδί και ξέρω το θα είναι. Θυσία λέγε το για εμάς. Να τα λένε σωρούν τα φέρνει, πως το μικρό το καλό δεν πήγε να τον εκάπω. Πήρε ο καλό. Πρώτον το χρόνο το έπαιξα στην πάσα, έδινε να τον εκαστουργώ. Ποιος θα τον εγάπανα. Αυτό κι ανασπάλια. Αν δεν μπορεί τα δει μας και γλυψή. Άνθρωπο ούτε σε καλός. Πόσοι είναι που έφτασαν στο καλό και κυκλώσουν να καιρούν εσύ. Δεν λέγω σε ποια τέλος. Εδώ πάμε στην καλάτσια και να κάνουμε κυρικό. Αν τώρα σε ένα λεπτό θα ευχαριστώ, Λίζα, με ευχαριστώ. Έχω καμία κυφέρνη. Και καμία σειρά κέρδη. Εγώ για κάτι άλλο έλεγα. Κάτι βαρέωσε. Θέλω να ακούσουν καλά. Μα ακούσε παντολόγος σε πήρα. Έρχεται θα ακούσε. Με όλο το σέβας. Άξονα για το πρώτο. Εγώ από παιδί με πως διάβολος σπιτής άνθρωπος στα καλατσέρους. Έξερα πως ο παιδερός ο Βασίλης ίδια νικήσε, που είναι εξόδεψε κατά στη στράτη. Από μυστικό κέντρο. Ούτε μου τσιπάκια θα καλάσω εδώ. Άμα μου κάθε σπίτι έχει κάτι να οπουλέω και να το μαύρο ψωμί τη φαμίλια σας. Τα άλλο πολλά και τα άλλο λίγο. Μόνο εσάς, εσύ και τον παιδερός, ο Θεός λέγατε πώς να λέγατε. Όπως και να λες θα το θεία θεοπιστή, εμάς ο Θεό, ναι, επέτε τον δουλευτή τον άντρα σου και έκοψε τα χέρια και φέγεσαι μαλαχέσα με το γέρο των πεθερός και εκείνον άρρωστο και σαν κρεβάτι. Δεν τέλε, θέλω άνθρωπος ο γέρα. Πώς να αφήνεις το και να δουλεύσει. Αυτό είναι το νυχή. Θα υπομένω. Έριζα, θα υπομένε, άμα όσο τόσο. Από το ένα ημέρα και δύο εκεί. Ξέρω πως και γίνεται έως τα σήμερα. Με θεία θεοπιστή και κρύφτα και ντρέπομαι να λέγαμε. Ουλά σήμερα κρανείται ανέβη και ευχαριστώ το Θεό δεν φέγγε με κατά τα ολίγου. Και ντροπή είναι το και δεν ξέρα το ελέγχο χωρίς. Άμα κάποτε θα τελείτε για τα ανεβαίνανε σας. Και δεν ξέρω πολλά κύμα, πολλά ελίγα, ώσπου τα έχω άρεστο τον αφέντη, χωρίς γιατρικά και χωρίς τέρμα κοιτά. Ο κύμα να αφήντσα του. Εγώ το λέω άλλο. Ότι σκητάες άλλο τι δεν θα πεις. Ο τότε δεν το θα έφτασε. Το θα γίνεται προηγμένο πλάσμα.
Όταν θα έρθει εκείνο η μαύρη σειρά, για θετική θα έκανα. Μα τότε θα τελούμε το GRFL. Όργαλος, κάποιο πόρτα θα ανοίγεται και για εμάς. Έριζα, πριν να έρθει το μαύρο η ώρα, πρέπει να ανοίξει την GRFL. Με το μήνυμα την εκείνη, δηλαδή. Ασκούνται πρώτα στο ποδαραπέλ και εκεί θα τελούμε το 7. Έτσι, είναι ό,τι καμία το μου κυφό και τα αναποδία στη ζωή σκυφογάτη. Όταν εμείς που εγέρασαμε, ούλια νομίζουμε και ούλια φοβούντες. Τι θεωρείς, γιατί θα σου να φτάσει και εμένα να φοβούν. Αλλά στη σειρά μου θα έπρεπε να δίνουμε με θάρρος. Ας σου με ρωτάς με, θα λέξω το γιατί και θα δικαιώσει. Θέλω να εφτάγωσε να φοβάσαι για να νομίζεις βαθέα, να εμπρικάς που ευρύεσαι. Και θέλησα να ερωτώσει, νο θα εφτάσει, αν όμοι γίνει το από πάνω πεθερός. Έτσι και μακράν κοφόντου τι τα πουία. Είπασε, και ρώτησα σε, άμα εσύ πρέπει να νομίσεις και να έχεις και αυτό το φόνο. Εκείνος που θα νόμιζε για τεβένει και για την αύριο, και πέρα. Α, τώρα εγώ πρέπει να νομίζω για κάτι. Για τον πεθερός. Αυτό να έχω στον κόσμο. Και πεθερό και πατέρα και όρια. Έρισα, ότι εσύ είσαι εσύ ασφαλισμένσα, ασφαλής και τα τούτα γεραρχία. Α, τώρα ενικάζει το θέλω να νέωσε. Κάποτε ξανήπασα και παρακάλεσας. Ας έγινε την κρούστουση. Ας έγινε την πεθερού στο χάρτη. Έβαλα την απόφαση. Να αντρίσω. Να παίρνω τον Σταύρο. Ναι, τον Σταύρο, τον ανεψό. Αν πολεμώ γιατί στο το καλό μόνο και φτάρατε. Πολεμώ και γιατί Σταύρο το καλό. Δεν ξέρω τον πόνο. Δεν ξέρω γιατί το σύλλοσα καμία εκεί γελά. Τσίξω να το. Τσίξω τον εαυτός. Τσίξω μούτσι μου. Θεία Θεοπίστη. Εγώ ούλτς πόνο για σε έχω εγώ τον πόνο. Αλλά είναι ανέργα στο σέφι. Μόνο εκείνο μπορώ να εφτά. Αν και θέλω να βρίζω. Αν και θέλω να ευχαριστώ ούλτσι σου. Η αιτία άλλο. Και η ιδέα να αλλάζω κύριο. Μούτσες καλά τον που είπες. Ασυλλογίστα καμία εκεί καλά τσέπου. Ασυλλογίστα ή μπορεί να μην καλά τσέψει. Άμα ασυλλογίστος και είναι να είσαι. Τι αθεωρείς. Εγώ ίδια είπα το μήνο μου το σέβασε και μου λέει κάτι και πέρασε. Και μπορεί να είναι εδώ, γιατί εμβολιάστηκες. Τα λόγια και πειράζετε. Άμα τα λιάκια σχαλάνε δύο σπίτια. Εγώ βασίλθα από μέσα στράτας. Έμεινε μου το παιδί θα κακοπαθά να σίγα μονίνα του. Σωτό από νεουλιά πρέπει να είχαμε να έρθουμε τα κορίτσια μου. Αν θέλει να πέφτει τον ένα ή τον άλλο. Και από τα συνήθεια μου κοιτάζουμε. Ρίξες. Εσύ κοίσε που θα σκότς και πότς στις μισοτέρες. Θα καλατσέπω με τον πεθερός και έχω. Η θεία μας στα νοπορικά τσακά. Τυραννίεται με τα ξένα τα βουλή. Εγώ, πού είναι το κύριο Βασίλης. Θέλω να κάνω τα νέα και να ξέρω τότε τι να εφτάρει. Κοιμάται. 2 νύχτας και 2 μέρας και τσάκος. Αυτό θα έφερε να το λέει και μπορώ να το πείσω. Και ποιος είσαι ένα κρεβίστρο. Όσο να και πάνω που είναι τα χαρτιά, θα λένε 2-3 ημέρες. Τότε έχουμε καιρό. Έλπετε, όταν έκανες πια από περαστικά και πως τα καλά να αύριο ελέγχονται. Αν τώρα σου πάω. Θα έρθει θείαση με τον Στέφανο και θα έπρεπε έτσι. Α, Να γίνουν εκεί. α, έχεις δίκιο. Πρέπει να λέγω τον Στέφανο. Πρέπει να περιμένω. Ο Νίκον, τι να δω. Ξέρετε με το λάμο και καλά δεν είχε κανείς άλλος άρα. Γιατί? Αν θέλω να ερωτήσω και σαν τσέντρα κοιτάει μόνο. Για τον Νίκον ή για τον Λάμπο θα ρωτάς. Όχι, για τη θεία στη Θεοπίστη. Για τη θεία, και ένα τόσο μυστικό. Σταύρη, εμείς σαν μοναδέλφια τράγινα. Και μάθηση μου Θεό, άμα να δεχτώ με γάβανα και αγαπώς. Άμουν αδελφόν, εξέρα, αυτό εξέρα. Κατά τόσα σέντα δεν γνωράζει, κι άμα να δεχτώ θα καλατσέρως. Σταύρη, έξερες το ίδιο να δάει θεία στη Θεοπίστη και γιατί έρθε να δάει. Όχι, δεν έξερα. Καμία ανάμεσά σου έγινε ο λόγος για την ΕΕ. Για εσύ και για τον Στήριο τον Βασίλη, πώς θα μην γίνει το λόγο. Πολύ καλά στο κεφάλι σου. Ευρύει άνθρωπος του χωρίου μου και θα ενδιαφέρει για εσάς. Όχι, Σταύρη. Το ερώτημα μάλλον. Η θεία στο σήμερα έρθε να προξενεύσει.
Σήμερα. Σε ναι, και θέλω να μαθάνω αν εσύ έξερες τη δε. Αν έστειλες απ' εσύ. Άξο δεν έχω. Και πήγες καλά να ρωτάς. Με το ερώτημα μας, αν είσαι ένα κρυμμένο γερά. Αμα να σου ερώτης, μπορείς σου λάβει τη χάρη μας. Καμία τα μυστικά και η καρδία σου, μια θεία βήματα, μια σε κανέναν. Προκύσου. Ευχαριστώ, Στάβη. Ατόσο μόνο. Άλλο τι δεν μιλές. Σαν το κυφά μπορώ να πω πως είναι λέγω. Είπα σε την έξι στο κρυφό γεράνι του ψήσει και την καρδία σου. Επήγες με και πόνισα. Ο πονεμένος σου πάλι κάνει κανένα. Όταν προύβει να πας ιερά, κοίτα Γιάννης. Ορκίσκουνε, Στάβη. Και θέλω να φτάω σε να υποφέρεις. Η θεία μου και όλο το χωριό που δεν ξέραν το μυστικό μου. Που δεν ξέραν το εγάπανασε. Όμουν αδελφή, Στάβη. Άμον δεν κάπανες ότι μου προτού να πέτσε, άμον δεν κάπανες όταν επέδεσε. Εκείνος έξερε το τέλος αυτά ως η γυναίκα. Μόνο να ρούξω στο θέλημα του πατέρα μου. Από τότε αποφάσισε εκείνος να γίνει να φανερώ το μυστικό να. Από τότε ορκίστε να μην γεννητήσω καμία και να ζω με την αγάπη που είχα για εσένα. Έναν αγάπη αγνό, αληθινό, άγιο. Ναι, Στάβη. Αν το Τάλιο την αγάπησε, έξερε να το πει. Έξερα το κι εγώ. Καμία κιθάρα να σπάνω. Να θυσιάζεται πήγες γιατί εκείνος είναι αρρώστια. 1000 φορά σε παρακάζω το Θεό να περιμένει να φύγει εκείνο. Αμα θέλω και θέλεις. Γιατί να κάνει εκείνος και να ζω εγώ. Το μόνη ζωή σε κανένα και χρειάζεται. Εκείνος είσαι εσένα. Είσαι τον πατέρα. Είσαι τον δέρτα και κουρέντα να πληρώνει. Γιατί να κάνει εκείνος και να ζω εγώ. Αφού η καρδιά μου θα κάνω τόσα χρόνια σε καμπάνι στο ταφί. Εμείς και μπορούμε να κρίνουμε τον Θεό, Στάβη. Εκείνος τα κρίνει μας. Το Θεό και κρίνω. Τα έργα τα κρίνω. Είναι τα η καρδία, ο πόνο. Μπορεί να σπάλω και ο νους είναι πάντα οδέρα σαν την αδικία και ο πρόσφυγε. Είναι αδικία. Να κάνει ο κρίσιμο άνθρωπο και να ζω εγώ ο άκιστο. Αν το μιλάς εδώ, Στάβη, θα έπρεπε να εξέλθω την τρίωτα άνθρωπο και θα έπρεπε να ζω χωρίς εσένα. Ποιος η θεία, εκείνη γέρασε, η γέρτα Γιαννίστη. Μόνο τη θεία Σκέν. Είπες. Αν τόσο μόνο λέγωσε. Η ατυχία σε πήγε σε κι άλλο με τον εαυτό σου κάναν κοινωνείς, κάναν κοινωνείς. Πιστέψτε να το λες. Τα λόγια σαν τα δείχνεις. Καλύτερα. Το Θεό σαν να αγαπάς τη λες πράγματι του πιστέψει. Εξέλθει την απολόγια για την υποφέρω. Και αν ξέφτα το, μάθω το, για εσένα. Σταύρη, ασέρ γιατί Θεού το όνομα. Όταν εσύ είναι ο άντρας σε πέρα τα απόφαση, έκοψα το βούτο. Αλλά όταν επέμεινε σέρα, ο θάνατο που εφαρμάκωσε σε, έριξε τη στράτα τη ελπίδα σου. Η ζωή είναι και το μαρτύριο. Εντρέπω να λέω το Θεό. Όλοι εγώ να δέχτηκα στον ίδιο τον εαυτό μου. Μόνο το σ' όλη ζωή και για τον μαρτύριο. Εσύ είσαι άβολος δυνατός, γιατί να την το να λέω. Κακά τα ανέλεγαν οι πορεία. Ανώφελα, Σταύρη, πίστεψω με ανώφελα. Άσο δεν έκανα. Και ξέρω ότι είμαι συνηθή αμυθιοπίστη. Αμα αν εννοούσε και είναι όπως εμείς οι δύο, εσύ και εγώ πρέπει να εννοείς και να χτίζουμε ένα φορέα να πάνε σε τόσα χαλάσματα. Και θα ρω καλά. Και αν θα εξαλάπαινε την άδεια, θα αφήνατε να έρθει. Μιλές θα το κι θα έφυγες. Θα αφήνατε. Οι ανθρώποι θα με το έβλεπο και το Θεό μας. Και αποθαμέν, Σταύρη. Για αυτό θα με. Ναι, και αποθαμέν. Αν κι αφήνεις σε κανέναν να λες το πόνος ή εντροπής, έχω το στόμα εκαράκωσε με όρκο. Ο όρκο. Ναι, ορκίστα σωτή μου, καμία να μην αφήνω τον πατέρα μου. Και ποιος ήρθε να γίνει αυτό. Αν δεν τον αυτό μόνο. Ορκίστα, άλλο να μην βάλω σωτόπουνα. Πέρασα τόσο βαρύ όρκο. Ναι, ορκίστα. Πιστέψα να το λες εσύ. Εξέρχεται να το λες. Εξέρω. Και μα την Παναγία. Εκεί τσίζω για τα το. Τσίζω εσέ. Εξέρω βιομενικά μονής. Εξέρω την καρδία. Εδρικό το μαχαίρι αν λίγο στον άνθρωπο που αγαπάμε. Στον άνθρωπο την αναγαπώ. Αν αυτό να έφταω. Σταύρη, όταν κλαίω για τον Δήμο, κλαίω για τεμέν, κλαίω και για τεσέ. Πίστεψε. Ξέρω πως αν οι δύο με χτίζαμε ένα νέο φορέα, θα ησύχαζε και τη διενώνη καρδία. Άμα να πας από τη φορέα θα πόνευε το παραπονεμένο νύψη ταντρού, οι φίλους. Μετά το ασάπι να παίρνουμε τα μουράκια. Σταύρη, βοήθεια. Εσύ θα βοηθάς. Ξέρω. Πες όμως, τα παλαιά τα ημέρες.
ζωή είναι χαρά του Θεός. Η ζωή είναι χαρά του Θεού. Ανήκε. Άλλο την έχει Θεό. Ναι, Σταύρο. Ας αγαπούμε ένας τον άλλον άμονα τον. Ας ελαφρύνει ο ένας τα βάσια κατάλληλα. Έρθες, πατέρα. Κι αυτό να πει να ρίξα. Κάτσε. Εγασμένος θες. Δεν με γελάκω. Εκείνη η καλέσα η καλή. Έφυγες Αθήνας. Ναι, πατέρα. Η κυρία Μπόμπη έχει η συναδελφή να της πούμε. Κάμα να σας να τον είμαστε. Ήθελε να έσου πανέλει. Ο Νίκον ακόμα κρυγίτσα. Είπε πως θα έρθει. Κάποιοι φίλοι έφεραν να Αθήνας ο παλιόκαστο. Έμαθε να το ψευδοκάνω και δύο σύγχρονα ελεύθερες. Να μην εγκάσκει. Από μαγκαράκι έντονο. Άλλο τους. Πολλά καλώς. 3 οκάδες παετέρια πάνω. Τελείω και διόρισε. Δόξα τον Θεό. Πατέρα, ας εφτάμωσε την καβέση. Όχι το πολύ. Από τώρα έβαλε συγχωρέσεις. Είναι για να ανάσχει το μοντίο. Αναφορέτες. Δώσε το μου, πατέρα. Εκείνη η Μάρσα η Θεοπίστη. Απάνα αυτά να τον εισαβαλίσει. Εντέβα. Άλλο τον άπανα. Ο ευλογημένος να είναι ψέστα στους Σταύρους. Εσκότες στο ποδάρι και θα πάει στην Αμερική. Ναι, συνάκρα αντικοσμή. Και ευρικάς, η Μάρσα η Θεοπίστη, αρατώντας. Άλλος κανάς ο κόσμος και λέει και μυρολόγα. Και μπορώ να γίνουσε να ξέρετε. Έρισα. Χειρού παιδί. Φαίνεται τα παράδοση πολλά άγραμα. Λέμε πως έχει καλό σειρά. Καλό και εξήκαλο. Άμα ακούεις στην Αμερική και δείτε τα πολλά τα πλούτη.
τώρα εντάμε. Γίνεται λίγο. Όχι γίνεται. Αν τότε γράψω. Εγώ θα λέω και εσύ θα γράψεις. Αν το γράψω θα με μισή πρόεδρε, παρακαλώ. Καλό, μαγάλιο και δεν σε έπρεπε λίγο. Λαμβάνω την τιμή. Πρώτα βάλε την αντρέσα μας. Ερεσού 52 Αθήνας. Πήγαν όθη. Λαμβάνω την τιμή και παρακαλώ. Όχι, η αρχή πάντα δύσκολο. Η αρχή πάντα δύσκολο. Λοιπόν, είπαμε, λαμβάνω την τιμή και συγχαίρουμε. Συγχαίρουμε και ψαμψυχαίρουμε. Όχι, το συγχαίρουμε κι άλλο πιτσιγκίδικο είναι. Συγχαίρουμε γυρισμόν αγαπητού τέχνους. Μετά τιμής. Τέχνους. Έγραψε. Τώρα βάλουμε και το όνομα. Λάμπρος Λαμπροφορίδης Πρόεδρος. Το όνομα της κοινότητας, τι θα βάλουμε. Τσάνο, ποιος και ξεπίνος κοινότητας Πρόεδρος είναι ο Λαμπροφορίδης. Δεν υπάρξει να κοιτέω παρακαλώ. Δώσ' μας υπογράφω. Το άλλο δεν την γράφω, θα φτάσω στο γραφείο. Πολλά με αργεύστα γύρεις, ο θείος ανησυχά. Πολλά κιθάρια. Λάμπο, τόλες, πήραμε απέναντι εδώ. Και θα νοικάσουμε την Ελέγχου παρακαλώ. Τσάνο, άσα τα σειρά τα παρακαλώ. Έλεγχο χωρίς. Πίσω μας απέναντι αβέ. Φέρε μας και απέναντι. Καλό βάλε. Λοιπόν κύριε Βασίλη, τώρα που επέμναμε οι δύο μου, θέλω να λέω σε ένα πράγμα. Το γνωρίζω από πολλά καιρό παρακαλώ. Άμα το να έρθαω, και αφήνω τον άνθρωπο ήσυχο, χαράποντας τα οικογενειακά. Τι έγινε σαν τα οικογενειακά. Εσύ δεν ξέρω ότι θα ζήσω δηλαδή. Μια γονείς, μια αδέρφια και μια γυναίκα. Ένα ξέρω τι φάει. Από το λέω λόγο. Σαν ποια οικογενειακά σταράγω. Ναι, ανάγκη έχω, φαμίλια και έχω. Άμα νομίζω να έρθαω παρακαλώ. Κι αν μου ψάχνει παρακαλείς. Αν τζαξέτε στα ήμαρτα και αποφάσεις να γυναικείς. Αυτό παρακαλεί ο μαγιστός. Αφαιρούν λάμπο, αφαιρούν. Αφαιρούν, άμα με ρώτα και τάλτς. Πώς, εσύ θα γυναικείς ή αν δεν θα σε. Αλλά τώρα το έφτανε και σπάνω. Σκούνταν και κάθουνταν. Ο πρόεδρον έσπασε κιβάλ. Ο πρόεδρον κερίο λόγερα. Ο πρόεδρον. Άλλο, και με το να είσαι πρόεδρος, μας σκέφτε έτσι να χειμαντρίτης για να μην γυναικείς. Εσύ καλά λες. Άμα είναι που σφύρνα παιδιά, ξέρετε το λένε παρακαλώ. Ο Λάμπο λένε ο Σατούρα και μπορεί να γυναίκησε. Και τώρα μου το γίνει ο πρόεδρος. Ένα και βρικάς. Όλα να τόσο να είναι ικανός μη είναι. Και αν κινούμουν πρόεδρος, κοιτάει ένα πρόσωπο να ψαλαχού κορίτσι. Παρακαλείς διώξε μου και παρακαλείς. Όμως εκεί να τα παρακαλείς. Τσάκου, όπως και λέγατε, ας το προεδρούν και δεν είναι να το παρακαλώ. Ούλ παρακαλούν με, παρακαλώ κι εγώ. Συνήθεια, άμα δεν λέγαμε. Ασυνάδει, εγώ επέρα το απόφαση. Συνάδεια του θα γυναικίζω και ας είμαι και πρόεδρος. Τι καλά θα φτάσα. Δεν μπορεί να φτάσα. Εγώ πάω έτσι τα ροπάσα μας. Τα χρόνια μέρα. Και με το παραπάνω. Τη σειρά μέρα. 30 στρέμμα. 4 τσαμέσια. 2 βούλια παρακαλώ. 5 ακτίνια. Έναν γάιδαρο. Εκτός την προσωπική πάσα μας. Και έναν γάιδαρο. Ας τώρα με μια περίπου που να μου κύρασε. Δεν το λόγο σου. Πού αισθάνομαι και ψεμαγγέλωνε. Σιγά ιδέα. Καλά λες, καλά
Εσύ, ατέλτσατε, ούλα τρελαίνε. Πέφτας είσαι κύριε. Εσύ επενδύεσαι τη γυναίκα την αρέσει και εγώ πρέπει να φέρω για να πέτσατε. Είναι και βρικό. Λοιπόν, τώρα το πάσει. Θα λέγαμε με τελειώνει. Λοιπόν, κύριε Βασίλη, εγώ έφτασα σήμερα να ψαλαπώ την ύφεση στην Ελένη. Άρα το είναι το παρακτό. Την Ελένη, εγώ εθαρώ με την κοινά δυστυχά. Εγώ εθαρώ είμαι σπαρακαπιάνος σκύλου. Ντούνες πάσα βάση. Κι αν είναι κάσκα που είναι ψαλάπης. Κι αν είναι. Όχι, Μίσα. Το λέω ότι δεν ιταιρείς. Άλλα, άλλα. Εσύ το ξαναφάσατε, το επόμενο. Τι με ρίξατε το αίμα μου. Θα δεις την ευσύς. Μπράβο. Η ευσύ μόνο εκεί κάνει. Εκείνη, η Ελένη εδώ θα είναι. Εκείνη πώς θα είναι. Η Ελένη θα λέει ένα άλλο τρίο Βασί. Εγώ εσέ παρακαλώ να λες τον ναι. Γιατί εκείνη θα ελέγχομαι. Εγώ είδα εσένα από μωρό να ξέρεις. Και μάλτης είμαι ο Θεός. Αν είχα χωρίς 1000 φορές θα έδινασα. Και την ήρθε. Αν θα δέχεται, θα δείχνατε την ευσύ. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Δόξα σου Θεού. Έλα να σε χαρά. Μα γρηγορείς λάθος. Και σε ξέψατε. Αν η Ελένη τι θα φέρει, εγώ να ανάγκασα δέχει. Νύφερα. Και θα κατέραμε τα διατάσσω. Αυτό θα ανασπάζω. Εκείνη πρέπει να φέρει. Σαν και στην αγορεύκη σε δύο Βασί. Εκείνη οπνοστικές και ο Κοτσαμάν είναι έναν πρόεδρο. Λάχτα κοιτάδια από καμία. Εγώ λέω πως εκείνη ας είσαι κάτω που πουλάει θα λέει το ναι. Μακάρι να λέει αυτό είσαι. Ο Θεός να διέθει καλό φώτιση. Θα δείτε, γιατί να μην διέπει παρακαλώ. Και με, εσύ τώρα θα δεις την ευσύς. Μα γρηγορείς λάθο. Μα γρηγορείς. Είπας. Πρώτα θα τελούμε. Δώσα είναι η Ελένη. Και εκεί. Εγώ αντίρρηση και Καλύπτει, αυτός ο καλύπτει. Ευχαριστώ. Τώρα, εγώ δεν πρέπει να έρθω. εσύ τώρα, άσου με μανακό. Θα πολεμώ να βρω τον τρόπο να καλάσω. Την Ελένη. Έλπε την Ελένη. Και εγώ τώρα να κοιτάς. Απάνσα χάντα κάποιον, πότε θα ξέρατε. Εκτός από να δεις ένα κεφάλι, θα μάσω γράφει. Αν σαν το ανάμεσα πέρα τη βρώμηνα, θα λέω σου. Μα τώρα, άνα με το καλό. Με το καλό να πάω. Άμα Παναγία μου, με το καλό πάω να γυρίσω. Λοιπόν, να ακούσει να πας στο βράδυ. Καλό, όταν θες να. Μόνο λεβεύωσε. Κανείς τι δεν ανήματα. Και να είναι μαλώτα. Μα θέλω να και τους στείλουν τα παιδιά και έχουν τα χαλάνε την δουλεία. Πάω πόσα Βασίλη. Και λελεύωσε με το καλό. Και διαβάσει. Καθπαράσει την Ελένη. Πέφτει πως εξέλθουμε τη σειρά. Πέφτει και για την Προεδρία παρακαλώ. Εσύ εξέλθει. Άμα δεν ξέρεις κανόνας το πράγμα, εγώ αφήνω Ιαν και κοιτάρια μου. Απάνσα χάλια κάθομαι. Τόσα χρόνια. Και καμία αγγελούτσα. Ένας χώρα. Έπρεπε να έρθει αυτός ο ευλογημένο να ξαναπάτε. Για να ελεγχώ του τρανών αμαρτία. Του τρανών αδικία ανεπίκαση γυναίκα την παιδί. Με ορθάνατο θα έρθει απεμένη χωρισίας. Άμα να έτσι πρέπει να είναι. Πρέπει να στερεώνει.
Τι είμαστε. Το σπίτι και όλα τεσά είναι. Θέλω να μην θυσιάσεις άλλο για εμένα. Θέλω να εντάς κι άλλο σπίτι. Θέλω να ελέγχωσες άλλα σέρα πριν να σταυρώνω εγώ θέμα. Πατέρα, δεν παραπονονήσασαι. Δεν πήγα και θα να χάτες μια σογιά. Για να μου ζω καλά. Εμείς δεν μπορούμε να ζούμε ένας χωρίς τον άλλο. Ούλια μου Τερέζα. Να εμπορούμε. Πρέπει να εμπορούμε. Όχι, πατέρα. Μη λες πράγματα από τι πιστεύεις. Στο Γιάννη σε βοηθώ με τον τύπο μετά. Εμανέρα όταν δίωσου στο πρόσωπο μου την τύπο στο πρόσωπο. Εσύ κυλέσαι το, άμα εγώ εντρικόβατο. Πόσα χρόνια ο τύπος ανάμεσά μου. Αν χωρίζουμε με τι να θα πάει. Γιατί ονοματές αυτά σήμερα τον τύπο. Γιατί βάζω τον ανάμεσά μου. Εγώ κυβάλα τον πατέρα. Εκείνος πάντα ανάμεσά μου έχω. Για ανάμεσά μου θα είναι όσο ζουν. Που στα σήμερα έτσι θα είναι εγώ. Και αυτό θα είναι από σένα το σωστό. Αν σήμερα δεν ρίξα τον λάθος. Ανάμεσά μου πρέπει να μπαίνει άλλος. Ζωντανός. Άλλος στον τόπο δικήμονος. Ναι. Το καμία κοιτά είναι δε πατέρα. Το είπες. Καμία κοιτά είναι. Και αν θέλω το εγώ. Αν θέλω εγώ να βάλω στον τόπο τη γιου μάλλον. Πατέρα, εγώ και μπορώ να βάλω κανένα. Κόψω την αλίας. Εξάμω στα σκότς και πάρεις εμένα. Πατέρα, το είπε και χωλιάστε. Έπατε σήμερα, κοιτάζω. Δεν έμαστε, πατέρα, ησύχασου, λάσσε. Ένα στον εαυτός ησύχασου. Ελέγχω χωρίς, άψε με μόνο τον πεθέω σου. Άλλο θεία, μόνο τον έλεγχος, εμείς στενοχωρέψα τον άλλο. Μόνο κύριε. Βασίλη, αν δεν θα ησυχάσει, ας αφήσω σε μαλακό. Σας και μόνο ώρα λέρθα. Σύνορα δεν έπρεπε να θεώρηση. Στο χάντο ευρύομαι κι εγώ. Για αυτό το προηγημένο, ο Θεονέστηρες. Πατέρας και παιδί, άμα μου σπίτες και τα τράβαλα. Έμαθα και έδεσα τα πέτα και τα βάσα. Έμαθα σε τα βασίλη. Όταν σταθεί με το παιδί και τα βέβαια, θα πω γιατί να ζω. Και πώς θα σου λείπουμε ενόχρωτος. Θα το βάζεις να. Ναι, θα την εβδομάδα θα εμπέσει στράτα. Του να λέω σε θεώρηση. Για τα πρώτη και μόνο να φύγει κανείς τα φρόξια και να σου δεν πάει σε χαρμονή. Όχι Βασίλη, όχι. Ως τα άφησε και τα φρούτη κι αυτή μας. Η αιτία άλλο. Κι αν έρθω σίγουρο να έρχεσαι για τα το έρθα. Να μαθάνεις κι εσύ άλλο την αιτία. Έρχε έπαιξε εσύ την τσέρε. Εγώ. Ναι, θα λέγουσε και θα έπρικάσει. Ακούω θεώρηση. Ακούω. Ως τα άφησε κάποτε γάμανε την ελέγχου. Όσους φορεμένα μερικές αρχές και να τον απέκρινε. Ως κάρτες. Εγάπανε την ελέγχου. Εγάπανε κι αγαπάτε. Ως κάρτες αγαπάει την ελέγχου. Ναι. Να σου αγαπάτε, γιατί και ψαλάπησε να κάνει. Δεν σου λέω να κάνει να δω. Και ψαλάπησε να κρίνονται εσείς άρρωστος. Και εμένα γιατί και έλεγε. Τι κάπου θα έλεγα. Η ελέγχο της μέτσα εξηγεί μόνο στον τόπο, άλλο να μην πάρει. Είπε να τον ίδιο μπροστά μου. Και έτσι παγιωμέ και εμένα έρχονται σε εσένα. Άσχημα ρε, πολλά άσχημα. Και αν ερέξει, κρίμα, κρίμα. Αχα, είπα σαν τα τώρα. Τούτα έγινα. Εγώ παρούμιλα κομμουνιά. Επήκα από σταυρό και έρθα να δώσω σαν ποδάρες σου να πάρω. Ησύχασου το πεις, ησύχασου. Είναι αναγκαία να σου σέρει χαρτάρα που ησύχασου. Μόνο ο Θεός μας και με γύρισε. Τσίξτε τα ιεραρχία. Μόνο τα ιεραρχία θα συνεχίσουν. Νομίζω και βεμά. Νομίζω και διελέγχους. Θεοπίστη, άμα και την ελέγχω να έρθει, θέλω. Και έλα και εσύ μετέχει. Καλό Βασίλη. Ο Θεός να βοηθά μας. Τόσα χρόνια. Μόνο τον εαυτό με νόμιζα. Τον εαυτό μου και τον αποκαθένα. Είμαι αυτόν Θεό, είμαι αυτόν. Ούλς και ζωντανούς ενέσπερα. Πατέρα, ησύχασες, είσαι καλά. Καλά είναι, Ρίσα. Καλά είναι. Έξω και τα τέρια κοιμάξα στις θεοπίστης και λίγο ενές παρατεμά. Μέσα, απ' τώρα κατάλληλο θέλω να λέω. Η θεία στη θεοπίστη είπε πως ο ανεψιός σας τους Σάββες στα αφήνανε και θα πάει στη ξενικία. Ξέρεις γιατί έπρεπε, πάει σε σένα. Εσύ απαραναντιέται πως ήρθε η χάραξη στον καζάνι. Ναι,
είπες πως ορκίστες στον τύπο, άλλο να μην πάρεις το κόμμα. Έτσι. Ναι. Ορκίστες. Δικαίωμά σου. Κανείς για αυτό να κατηγοράσει και μπορεί. Άμα μπαίνε, δεν μπορείς τώρα να ορκίστησε πως ο τύπος εδέχτηκε εκείνο τον όρκο σου. Δεν ξέρω. Πώς δεν μπορώ να ξέρω. Δεν ξέρω. Δεν μπορείς. Εγώ έπαιρνα να σε ξέρεις. Τα τελευταία τα λόγια. Εγώ έξερα, εξέφυγε άσε τα τελευταία. Πάτερ, η ελέγχου δεν το παίρνεις. Κανέναν άλλο στον κόσμο και έξω. Αν μου το εξέφυγες, μετά θα τελείωσε το τίμο. Αν μου το εξέφυγες, ελέγχω παιδί. Ο τίμον ανάμεσα μου διευλείται από την ώρα. Θα κρατούμε τον όρκο, δεν έχεις εσύ. Μπορείς τι θέλεις να πει. Για θα έφτανε εκείνο το επευθύνησε. Δεν με ΣΥΡΙΖΑ. Εγώ φοβούμαι την αμαρτία. Φοβούμαι την ψυχή. Επειδή είμαι εκείνος, περίπτωση. Λύνος σας ο δρόμος. Αν είναι αμαρτία, αυτό την αμαρτία από πέρα θα πάει. Άμα μπαίνει, τώρα έφτανε.
είδες, κύριε Βασίλη? Πρόεδρε, είπε πως εδέκε στην Ευσύνα την Αστεφανούνται η Ελέγχο. Καλύπτει, αυτός σαν καλύπτει. Εδέκε την Ευσύνα την Αστεφανούνται. Την Αστεφανούνται, αυτός εσύ και θα έπρεπε να μαθάνα. Τι πίστη. Αυτός σαν λέει με την Αντατέρη Ελέγχο το πουλό μου. Καλό. Ο Θείον ο Βασίλης εδέκε την Ευσύνα. Εντάξει. Η Ελέγχο παρακαλώ. Εκείνη παρακαλώ ουδένεται, δηλαδή παρακαλώ εκείνη εντόητη. Γυναίκα εντό θα έλεγε, όταν είπαν οι καλορίσκους, έκλαψε συγχαράνας και φίλες. Ασυγχαράνας, έρχεται, πώς να μη ξέρετε. Εγώ πώς σε χάνω, εμιτερής το κυκλέο. Εγώ άμουρος είμαι παρακαλώ, άμουρος και πρόεδρος. Τι ένας πρόεδρος, καμία εκεί πρέπει να κλαίει. Γιατί να βρεις κύριε πρόεδρε, κατέμαθα εγώ το σφαίρις. Μα σε χαρά παρακαλώ. Το μικρό πράγμα δεν θέλεις από. Μουράτια, Βερονίκο, μουράτια. Άμα μετά, τώρα η ώρα θα βγαίνει. Αν μου το λέστε με η Ελέγχο παρέβρενα το έβδομο. Γιατί να μην βρει. Σωστά. Όταν εγώ ένας πρόεδρος σε βρήκα το έβδομο, εκεί ένα κρύα το λάχτα μου παρακαλώ. Αυτό τη δουλειά εσύ εξέγες από τους συμπέξεις και εσύ έπρεπε. Άντιαξα τώρα έδειξες από τον Νίκο. Κρίμα σε σένα. Αρκετά το έβρασε αυτά τα πράγματα όταν έρθει. Άκουσα Νίκο, αν ξέραν το φατελείο ένα έτσι κουλάια, σοπτάν θα έλεγες μένα. Νέσα, άργεψον και ξύλα φέρω νευρικάς. Αν παρακαλώ, ο θείος του Βασίλης που είναι, φαίνεται. Ναι, κασμένος ήταν, θα πρέπει να τον ησυχάσει. Καλά έφυγε. Εγώ το θα έμαθα και ησύχασα. Ας ησυχάσει και εκείνος. Και εκείνη, η Ελέγχο παρακαλώ, πού είναι? Τη βλέπω στην εκκλησία να βάζει ένα κέρι. Κερί, μπράβος είναι Ελέγχο, σιτ καλά. Εγώ κι αμάν έναν πρόεδρο θα έφερε. Πώς να μην ευχαριστά την Παναγία. Λοιπόν Νίκο, εγώ πατάω το κερί, ένα μεμόριο λαμπάδα. Εσύ γιατί να σου λέω. Και είπαμε, σε έναν άκρο σειρά, ο καθένας πρέπει να ευχαριστά τον Θεό και λαμπάδαν ούλια τα καντήλα στην εκκλησία στα αυτογούλια και ασπάνια οι τους μάνους. Πάνω τόσα το Θεό θα έχεις κάτι. Και ξέρεις, ναι περώτα και με, ναι πέραν γραμμάτων χωρίς και παίρνεσαι και στέκνες. Άμα τώρα η ώρα του κέρδη, τώρα τη χαράνε μου να σε δούμε, τη χαράνε μου. Αχάρη και θεία Θεότης. Αν δεν ήξερα μου, άμα ανέβατε σαν τρογέλα. Πως αυτή και τι πιτινή εγώ τόπους. Και εκεί να μαθαίναμε εγώ, ποιος θα έπρεπε να μαθάνε. Έχεις δίκιο. Ένας παραδοτρής ο πρόεδρο και σου για χαράες. Εντόλες ευχαριστέτες. Είπασα, αφού τε εκοτόπωσε. Γιατί να ευχαριστούμε θεία, αλλά κοιτάμε τώρα. Άκουσε εκεί αν ευχαριστέτα.
σπίτι, τρανών τιμή εδώ. Αμάν, σε μένα είμαι και στην τιμή και σ' άλλον είμαι και στην τιμή. Εγώ είπα, να ρωτώ την Ελένη, λόγω του 10. Εσύ και δίκες, άμα και εγώ 11 και το έμερα παρακαλώ. Κατώνα την και πρόφτασα. Εγώ πώς επρόφτασα, πού να μην επροφτάνω. Αυτό είναι το που θες. Πώς να φέρω εγώ τη γνώμη μας, άλλα πέρα το λόγο μας. Κι έτσι, έγινε ρε εσύ. Να, χαϊβάν. Αν τόσα χρόνια κάτω ήσυχα κι όμορφα και τέρνες τις δουλειές. Ποιος είπε σε εσάς που είσαι σοκολάρνα γυναίκης. Πρόεδρη Ρουκ με δάρισε στο γυναίκισμα. Α, τώρα το πετε. Πώς θα εγγένωσω μετά. Λοιπόν, εγώ θα πάω στην Αμερική παρακαλώ. Γιατί να μην πάω παρακαλώ. Εκεί που πάνε ανθρώποι. Αλλά στο χωρίο, άλλο τόπο κι έχω. Θα αφήνω και το χωρίο και την προεδρία και ούλα. Άλλο πρόεδρε, κανείς να μην είναι. Κύριε Πρόεδρε. Δεν κάτσε το είπα. Πρόεδρος είναι. Ο πρόεδρος δεν εσύ επέθανε. Πώς λέγανε. Ούλας μαθάνατο, ούλ. Να μαθαίνετε και ο κύριος Νομάρχης. Και ο κύριος Νομάρχης. Ο οποίος Νομάρχης. Ο Νομάρχης, πώς λέγανε, ο Νομάρχης. Γιατί έχασε ο Νομάρχης, αν ζω, αν επέθανα. Καλό. Πώς λέγανε, να σου πω, λέγανε να μην παίρνει έτσι. Έτσι λέγανε πως επέθανες. Κραστά. Ο οποίος παίρνει. Ο Νομάρχης, στα γραφεία της κοινότητας, εκείνος έστειλε με να πουλήσει. Εσύ εγώ δεν θα πάω εδώ. Ανάγραμματα πανεπιστήμια και τα γράμματα τέματα. Και έρθει στους Σαββά να βασανίσουν, να εμπράτσει την ψυχή. Με πεπαίνει. Έρθε ο Νομάρχης και θέλτσε. Δύο λόγο. Έρθε ο Νομάρχης και θέλτσε. Το σιρτσάν και σιρτσιά και ρωτάστε. Αν ζω, αν επέφανε. Και τώρα που τσάνε ο Νομάρχης, περιμένουμε και εσύ κάθεσαι. Κάθομαι να μου, εσύ κάθεσαι. Αυτό θα αφήσει την καλάση. Κάπω σου έδειξε, πρέπει να πας. Αυτά σου ήταν σωστά. Καλό. Τώρα, Θα πάω. Μα πώς θα πάω παρακαλώ. Θα πάω να φκάει και... Βέβαια κανείς θα συγχωρέτησε μόνο για να σου Πού είναι εκεί. Όχι να τα έμαθε όλα τα σημερινά. Είναι και τα σημερινά βάζω. Έγινε τον γιάτο. Βρεζίλ και συντρανούς. Με πεπέντε, το είπα να την αντικυσκύλ τα παιδεία. Εκεί δεν έλεγα. Εκεί μου σάκω. Άξο Νίκο. Αν τα λες αν μου το είπες στη Γελέμης. Και την έλα την ομάδα θα σκοτώνεις. Αμά το σταυρό θα σκοτώνεις. Δύο λόγο. Το είπα. Είπα πως σου μαθαίθηκε η Ελέγχο και πως εσύ. Εγώ το δουλειά έχω με την Ελέγχο. Εγώ έμεινα μερική με την πάση του. Το δουλειά έχω. Πώς, είπα να τον πως εσύ την Ελέγχο θα... Έξα την Ελέγχο. Δεν πήγα την Ελέγχο. Δεν και πήγες σαν ένα ακόμα με αυτά, φτάσατε. Όχι τα πόρη σου να ξανήγια ψωμίδα με τα ψέματα. Όλα πούτρα ετάω την Ελέγχο. Δεν μπορώ να ετάω την τώρα παρακαλώ την Ελέγχο. Θα φτάσατε που μάθεις. Πώς θα πάμε. Σκοτώστε ένα χωρισμένο και πασχαμαράκι. Ξανεξέλγε την ψήλια να λέμε ένα. Και λέει είπα να τον κατασταθάνω την Ελέγχο. Ναι, έξω από το δοτία. Και ο κύριος Νομάρχης το είπε παρακαλώ. Μπράβο σου, βρε. Είπε μπράβο. Αυτό το μπράβο έξω από το δοτίας. Τι ο Βασίλη το λες. Αν το γίνεται. Λες να στεφανώ την Ελέγχο. Και γιατί να μην γίνεται, ας εσύ και καλείο που πάρω θα βγήκω. Εγώ κουράτηκα. Ας τα μουράκια. Αυτά έκαψανε. Τώρα στο πούμε πώς να μην πιένω με ψεύτης στο Νομάρχη. Στεφανώνω και τελειώνω. Στάς! Στον τόπος μιλαταρής. Θα πας παραλόντης και εκείνο. Θα πάω εγώ. Άμα να στερώ και τα χάλια. Κρίμα σαν χαβεσούκια. Εσύ ήρθα γιατί με κιάρτησες. Μπράβο, πρόεδρε. Μπράβο. Ακούστε παρακαλώ. Ας μου έρθατε έτσι τα πράγματα και θα πάω στην Αμερική.
Δεν δουλειά έχω να πάω τόσο μακριά. Πηγαίνουμε και η θάλασσα. Αν τώρα πάω. Αντίο. Θα πας να σου δέψεις από το μυαλό σου. Το μαύρο ρολάβο δεν τσεξάτο. Καλό καρδιά της. Κακή ανακρανή και μπορεί. Θα σε βγαίνουμε στην απαντήνα. Εσύ άμμο. Ετοίμασο του για συναμή. Εκεί ασκάφη. Καλό θέλει. Βασίλη, ο Θεός και δεν σφάλισε. Εδέκει σε άλλο περίπου και άλλο πατρίδα. Συμπαιδεί τον τόπο. Εδέκει με άλλο παιδί. Η πατρίδα σου τον τόπο. Άλλο πατρίδα. Θείο, πού να αναμένεις, έλα να πεις στο χώρο. Άρχισα να μην περμένει. Εγώ έντον πολλά χρόνια το εχόρεψα το τελευταίο το χώρο. Όχι, Βασίλη, πρέπει να πας. Να πάω και γιατί θρομίστη. Γιατί τον τελευταίο των χωρών χόρεψες από σε εκείνον την πατρίδα σου και από εκείνο το παίρνεις. Αλλά πρέπει να χορεύσεις για το νέο την πατρίδα σου, για το άλλο το παίρνεις. Έλα, Θείο, πού να αναμένεσαι. Πάμε, Βασίλη. Καλό. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήσασταν υπέροχοι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τα συγχαρητήρια τα δώσατε με τη συμμετοχή σας. Γιατί θα πρέπει να ξέρετε ότι το θέατρο είναι μια περίεργη, μάλλον μια πολύ φυσιολογική λειτουργία. Δεν μπορεί να γίνει παράσταση αν δεν παίξει και το κοινό. Αν το κοινό δεν συμμετέχει, ο ηθοποιός επάνω το καταλαβαίνει. Νιώθει ότι δεν τον παρακολουθούν. Οι αντιδράσεις σας, η επικοινωνία μαζί σας, αυτό είναι η λειτουργία της παράστασης. Έτσι λοιπόν, στην παράσταση παίζουν οι ηθοποιοί, αλλά παίζει και το κοινό μαζί. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Απόψε, οι ηθοποιοί μαζί σας το νιώσαν. Θέλω να σας παρακαλέσω μόνο, να πείσετε και κάποιους φίλους σας, να έρθουν να νιώσουν αυτή την επικοινωνία στο θέατρο. Καθόμαστε και κάνουμε κόπο μεγάλο, 1,5 χρόνο για αυτή την παράσταση. Είναι λυπηρό, εμείς πιστεύαμε ότι δεν θα έχουμε χώρο να βάλουμε τον κόσμο. Είναι λυπηρό να κάθονται μπροστά στη τηλεόραση και να μην έρχονται να δουν μια παράσταση που είναι κάτι εντελώς διαφορετικό από αυτό. Αύριο είναι η τελευταία ημέρα. Πιστεύουνε να πείτε στους φίλους σας ότι αξίζει τον κόπο να έρθετε να μας δείτε.